Κάποιες φορές οι πράξεις μας δεν έχουν και τα καλύτερα αποτελέσματα και χρειαζόμαστε κάποια ένδειξη, κάποιο καμπανάκι για να γυρίσουμε από την αρχή και να κάνουμε τα πράγματα καλύτερα, όπως και στην ιστορία μας. Ο Άκης ο Δεντράκης, ο Νούλης ο Ποδηλατούλης, η Ίση Φύση, ο Τάκης ο Αυτοκινητάκης, ο Τσίου το Πουλάκι, η Ρούλα η Νερούλα και η Σφαιρούλα η Ατμοσφαιρούλα είναι οι πρωταγωνιστές της ιστορίας μας. Στην αρχή όλοι είναι μαζεμένοι στο πάρκο στη μέση μιας πόλης, όπου ζουν με μεγάλη δυσκολία, με προβλήματα επιβίωσης από τα καυσαέρια, το θόρυβο, τα αυτοκίνητα. Οι φίλοι μας είναι μαζεμένοι και συζητάνε για το θέμα που τους απασχολεί. Εμένα, φίλοι μου, το πρόβλημά μου είναι μεγάλο. Σήμερα ανέπνευσα τόσο καυσαέριο που τα περισσότερα μου φύλλα δεν άντεξα και έπεσα. Εμένα πάλι, φίλοι μου, όλο το νερό μου έχει γίνει άχρηστο. Από τα καυσαέρια, η βροχή που μου ρίχνει η Σφαιρούλα είναι όξινη και ξεραίνουν τα πάντα. Έτσι, κανείς δεν με χρησιμοποιεί. Για άκου να σου πω, δεν σου φταίω εγώ που σου ρίχνω όξινη βροχή. Ο Τάκης είναι που την κάνει όξινη. Εγώ θα βρω τον πελά μου. Εμένα θα μπλέξεις. Εγώ προσφέρω τόσα πολλά στον άνθρωπο. Είμαι πολύ καλός και χρήσιμος. Το μεταφέρω όπου χρειάζεται πολύ γρήγορα και ξεκούραστα. Τάκη, μη μαλώνεις με τη Σφαιρούλα, γιατί εγώ που τα βλέπω όλα από εκεί πάνω, ξέρω ότι η Σφαιρούλα ταλαιπωρείται και στο κάτω-κάτω, τώρα που τα δέντρα ξεραίνονται, εγώ δεν θα έχω πού να ζήσω και ίσως να πεθάνω. Παιδιά μου, μην τζακώνεστε. Δεν χρειάζεται να μαλώνετε. Εκείνος που φταίει είναι ο άνθρωπος. Η γνώμη μου είναι ότι ο άνθρωπος πρέπει να αντικαταστήσει τον Τάκη με τον Νούλη που δεν μολύνει με καυσαέρια. Μα τι λες, νομίζεις πως ο άνθρωπος θα με εγκαταλείψει τόσο εύκολα? Αν εγώ θέλω, μπορώ να κάνω τα πάντα για να σε διώξω από τους δρόμους της πόλης. Μην τζακώνεσαι για μένα. Εγώ δεν έχω σκοπό να πάρω τη θέση του Τάκη, αφού ο άνθρωπος δεν με... Ναι, μην προσπαθείς να γίνεις καλός. Πώς δηλαδή θα κάνεις τον άνθρωπο να με εγκαταλείψει? Μετά από αυτή την κουβέντα, οι πρωταγωνιστές σκέφτηκαν πώς θα μπορούσαν να βελτιώσουν τη ζωή τους στην πόλη και άρχισαν να προτείνουν μέτρα. Εγώ προτείνω οι άνθρωποι να χρησιμοποιούν περισσότερο το ποδήλατο για μικρές αποστάσεις και τα μέσα μαζικής μεταφοράς για μεγαλύτερες. Εγώ προτείνω οι τιμές των εισιτηρίων στα λεωφορεία και τα τρένα να είναι πολύ χαμηλές, ώστε να είναι κίνητρο για όλους να τα χρησιμοποιούν. Εγώ προτείνω να κατασκευαστούν ασφαλείς ποδηλατόδρομοι, έτσι ώστε να διευκολύνονται όσοι χρησιμοποιούν τα ποδήλατά τους. Εγώ προτείνω να υπάρχουν ράμπες στα πεζοδρόμια και στα μέσα μαζικής μεταφοράς, έτσι ώστε να υπάρχει σεβασμός στα δικαιώματα όλων των ανθρώπων και ειδικά εκείνους με αναπηρία, στις μητέρες, με τα καλοστάρια και στους ηλικιωμένους. Εγώ προτείνω να δημιουργηθούν ασφαλείς στάσεις του κτέλ, ώστε να μην κινδυνεύουν οι μαθητές και να παραμένουν εκτεθειμένοι σε απρόσεκτους οδηγούς. Εγώ προτείνω σε όλες τις σχολικές μονάδες να καθιερωθεί ο θεσμός του σχολικού τροχονόμου και ληφθούν μέτρα για ήπιας κυκλοφορίας κοντά στο σχολείο με σαμαράκια και διαπλάτηση του πεζοδρομίου. Εγώ προτείνω να απαγορεύεται αυστηρά να παρκάρουν στα πεζοδρόμια, γιατί εκτός του ότι βλάπτουν την αισθητική μας, εμποδίζουν τους πεζούς να μετακινηθούν ελεύθερα. Εγώ προτείνω τη χρήση υβριδικών και φιλικών προς το περιβάλλον αυτοκινήτων και αντικατάσταση των πετρελαιοκίνητων. Εγώ προτείνω να ενοικιάζονται από το Δήμο ποδήλατα για τις μετακινήσεις σε ντόπιους και σε τουρίστες, προάγοντας ένα υγιεινό και πράσινο τρόπο μετακίνησης. Ο άνθρωπος, μετά από πολλές συζητήσεις και εκδηλώσεις Ecomobility που παρακολούθησε, συνειδητοποίησε τα λάθη του και αποφάσισε να αλλάξει. Τώρα, όλοι άρχισαν να ζουν αρμονικά, με καθαρή ατμόσφαιρα και νερό, με πολλά δέντρα και πολλά ευτυχισμένα πουλιά, καθαρή φύση και ατμόσφαιρα. Χωρίς τα καυσαέρια, η ζωή είναι υπέροχη. Ζητήσω, τα φύλλα μου είναι περισσότερα και δεν πέφτουν πια. Έχω και πολλούς φίλους που κάθονται στα κλαδιά μου και μου κάνουν παρέα. Πραγματικά, είμαι πολύ καθαρή. Είμαι πολύ ευτυχισμένη που τα παιδιά μου είναι αγαπημένα και ενωμένα. Συνέβαλα κι εγώ σε αυτή την αλλαγή. Τώρα που ο άνθρωπος με προτιμάει, όλα είναι πιο καθαρά και πιο όμορφα. Δεν έφταιγα όμως για όλα εγώ. Ναι, δεν έφταιγες εσύ, αλλά η αλόγιστη χρήση του ανθρώπου με προλύνουν το περιβάλλον. Έτσι λοιπόν, παίρνοντας παράδειγμα την ιστορία μας, θα πρέπει να προσπαθήσουμε όλοι να μετακινούμαστε οικολογικά, χωρίς να μολύνουμε και να επιβαρύνουμε το περιβάλλον. Σήμερα εμείς, αύριο εσείς. Αλλάζουμε συνήθειες, αλλάζουμε τρόπο ζωής. Υιοθετούμε πράσινους τρόπους μετακίνησης. Αγαπάμε το περιβάλλον και τον άνθρωπο.